Ωραία μέρα λοιπόν, πολύ ωραίος ο καιρός. Εντάξει, ζέστη έχει βέβαια, καλοκαίρι είναι. Αλλά όσοι οδηγείτε μηχανή είμαι σίγουρος ότι και αγαπάτε δηλαδή την οδήγηση με μηχανή, είμαι σίγουρος ότι δεν σας πτωεί αυτό. Και δεν κολλάτε πουθενά. Σίγουρα κάνετε μικρές εκδρομές, σίγουρα κάνετε και μεγαλύτερες εκδρομές. Έτσι είναι αυτά. Εγώ επειδή αγαπάω και γουστάρω αυτό που κάνω, δεν με νοιάζει ο καιρός πραγματικά. 50 βαθμούς να έχει το καλοκαίρι, μείον 20 το χειμώνα, δεν με ενδιαφέρει. Τη μηχανή θα πάρω για να πάω στη δουλειά μου, να κάνω βόλτα ή οτιδήποτε. Γιατί μ' αρέσει ρε παιδιά, όπως και να το κάνουμε μ' αρέσει. Μη μου πείτε για αυτοκίνητο. Μη μου πείτε για αυτοκίνητο, διότι δεν μπορώ, αισθάνομαι ότι είμαι κλεισμένος μέσα σε ένα κουτί και δεν ευχαριστιέμαι τίποτα. Οκ, θα γυρίσει ένα τώρα, μου πει κάποιος ναι ρε φίλε, ναι ρε Δημήτρη, αλλά έχεις μια στέγη πάνω από το κεφάλι σου, πιάνει μια βροχή, ξέρω εγώ, δεν βρέχεσαι. Οκ, σύμφωνοι. Αλλά ακόμη και για τις βροχές υπάρχει λύση πλέον όταν οδηγείς μηχανή. Υπάρχουν πολύ καλά διάβροχα από τα οποία δεν περνάει ούτε σταγόνα. Τέλος πάντων, μακριά το πήγαμε. Αυτή την περίοδο δεν έχουμε να ανησυχούμε για βροχές, υποθέτω. Λοιπόν, κάτι άλλο που μου έρθει στο μυαλό, ξέρω ότι ο ήχος όταν ανεβάζω βίντεο στα οποία πηγαίνω με μεγάλες ταχύτητες μπορεί να μην είναι ο καλύτερος, το γνωρίζω αυτό, προσπαθώ να το διορθώσω. Έχω βάλει στην GoPro το Media Mode, το οποίο προσφέρει μια επιπλέον προστασία στο μικρόφωνο, αλλά φαίνεται ότι σε τέτοιες ταχύτητες έχει τα προβληματάκια του κι αυτό. Προσπαθώ να βρω λύσεις, προσπαθώ να το διορθώσω αυτό. Ελπίζω πάντως ότι σας αρέσει η διαδρομή, η ποιότητα του βίντεο, τα χρώματα. Και αυτό ίσως σταθμίζει κάπως την κατάσταση. Για μικρόφωνο, όπως έλεγα για τα motovlog δηλαδή, όπως έλεγα και σε ένα άλλο βίντεο που έχω ανεβάσει, έχω το Rode, το Lavalier Go, το οποίο είναι ένα πολύ καλό μικρόφωνο, αλλά και αυτό σε μεγάλες ταχύτητες έχει τα προβλήματά του. Τέλος πάντων, όλα αυτά είναι θέματα που θα διορθωθούν, δεν ανησυχώ καθόλου. Παρ' όλα αυτά, είπαμε και πριν ότι το κανάλι πηγαίνει πολύ καλά, χάρη σε εσάς. Χάρη στη στήριξή σας και χάρη στο χρόνο που αφιερώνετε
τιμάει πολύ αυτό για να παρακολουθήσετε τα βίντεο. Πλησιάζουμε τώρα προς την πόλη του Βόλου. Βλέπετε έχουμε κατέβει πολύ πιο χαμηλά πλέον. Ελπίζω να σας άρεσε η διαδρομή. Είπαμε έρχονται και άλλες διαδρομές και άλλα βίντεο. Έρχονται μεγάλα ταξίδια. Βγαίναμε Χαλκίδα συχνά. Έχετε δει διαδρομές από εκεί. Λοιπόν, τώρα ο επόμενος στόχος είναι να φτάσουμε μέχρι την Αθήνα, εδώ με τη Ρεμπελάρα. Ξέρω ότι μπορεί να το καταφέρει. Έχω πάει βέβαια Αθήνα, αλλά όχι σερί, έτσι. Μιλάμε για ταξίδι σερί τώρα. Είναι μια μηχανή που για όποιον γουστάρει το ρετρό στυλ θα τον βολέψει, είναι ό,τι πρέπει. Εδώ παιδιά φτάνουμε στο τέλος του βίντεο σιγά σιγά. Εσείς που έχετε ήδη εγγραφεί στο κανάλι, ελπίζω να συνεχίσετε να παρακολουθείτε τα βίντεο. Όσοι δεν έχετε εγγραφεί, κάντε ένα subscribe. Θα βοηθήσετε πολύ και το κανάλι και εμένα, αλλά και τον αλγόριθμο. Να τα λέμε και αυτά. Ενεργοποιείται πολύ ο αλγόριθμος και το κανάλι προτείνεται. Κάντε like παιδιά σε όλα τα βίντεο, σπάστε το like. Όταν λέμε σπάστε το, εννοούμε σπάστε το. Σπάστε το κατά αυτόν τον τρόπο. Και μέχρι την επόμενη φορά να είστε υγιείς, να περνάτε καλά και να βολτάρετε παιδιά. Καλοκαίρι είναι, μην κάθεστε μέσα. Μέχρι τότε λοιπόν να είστε όλοι καλά και να περνάτε όμορφα. Τα λέμε.